Βάσει περιβαλλοντικών, μουσιοπαιδαγωγικών και εκπαιδευτικών δράσεων είναι τον τελευταίο χρόνο ο μικρός υδροηλεκτρικός σταθμός της Αγιάς στα Χανιά. Η πρώτη μονάδα παραγωγής ενέργειας της Κρήτης που εγκαινιάστηκε το 1929 από τον Ελευθέριο Βενιζέλο ως βιομηχανικό μνημείο πλέον προσφέρει ένα πολυδιάστατο έργο. Άρα από μόνο του είναι ένας χώρος παραγωγής ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Συνδέσαμε λοιπόν αυτό το μνημείο βιομηχανικής κληρονομιάς με τους σύγχρονους τρόπους παραγωγής ενέργειας που έχουν προσθεθεί, όπως γνωρίζετε, με παραγωγή ανανεώσιμων τρόπων. Οι σημερινές δράσεις για τον ένα χρόνο λειτουργίας του μνημείου απλώθηκαν στην ευρύτερη περιοχή της Αγιάς, συνδέοντας τον αγωγό του υδροηλεκτρικού σταθμού με τη μονάδα μέσα από μια διαδρομή ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Και ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί το μουσείο είναι η απόλυξη. Ο μικρός υδροηλεκτρικός σταθμός είναι η απόλυξη ενός μεγάλου τεχνικού έργου του 1900, το οποίο τεχνικό έργο λεγόταν Λίμνη της Αγιάς, Αγωγός και Παραγωγή Ηλεκτρικής Ενέργειας. Το Πολυτεχνείο Κρήτης έχει δημιουργήσει προγράμματα εκπαιδευτικής ρομποτικής, τα οποία απευθύνονται σε μαθητές δημοτικού και γυμνασίου. Τη φετινή χρονιά, πάνω από 2.500 μαθητές πήραν μέρος στις δράσεις του Μης Αγιάς. Το πρώτο μάθημα έχει να κάνει με την ιστορία, γιατί είναι, αν θυμάμαι καλά, το Δεμειδικός, ο πρώτος από τους πρώτους αυτού του τύπου. Αυτό σημαίνει ότι δείχνει και την προσπάθεια τότε της χώρας μας να αρχίσει να εκβιομηχανοποιείται, να αρχίσουν να έχουν ρεύμα. Φαντάστε εκείνη την εποχή ήταν μεγάλο πράγμα να έχουν ρεύμα τα σπίτια. Τα προγράμματα όλα είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε τα παιδιά να μαθαίνουν παίζοντας. Αυτός είναι ο σκοπός. Συνήθως τα περισσότερα προγράμματα έχουν να κάνουν με τον μικρό υδροηλεκτρικό σταθμό και τη λειτουργία του, την ενέργεια, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις μη ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Η Περιφερειακή Αναπτυξιακή Εταιρεία Κρήτης, ωστόσο, εξετάζει την ανάπτυξη και νέων προγραμμάτων που θα αφορούν σε σύγχρονους τρόπους παραγωγής ενέργειας, πατώντας όμως την ιστορία που ξεκινά από το 1930 με τη λειτουργία των πρώτων υδροηλεκτρικών σταθμών. Ο υδροηλεκτρικός σταθμός της Αγιάς αποτελεί ένα πολύ σημαντικό βιομηχανικό μνημείο της Κρήτης που συνδέεται με την ιστορία του εξηλεκτρισμού της. Η βιομηχανική κληρονομιά είναι τα υλικά κατάλοιπα όλης της περιόδου της εκβιομηχάνησης για την Ελλάδα από τα μέσα του 18ου αιώνα. Ο υδροηλεκτρικός σταθμός της Αγιάς αποτελεί ουσιαστικά τον πρόδρομο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στη χώρα μας, καθώς είναι ένας από τους παλαιότερους στην Ελλάδα. Μάλιστα, το 1929 σε 14 πόλεις της χώρας, μόνο τα Χανιά είχαν αμυγός υδροηλεκτρική παραγωγή.